Γεια σας, είμαι ο Ιντερνετενσί. Είμαι ο Στρεψίλς. Γεια. Μανώλης Παπαδοπίδης. Γιατί μάζω τον Πούλα. Πούλο. Θανάσιστα. Όχ, Πούλη. Ο Πάρης Άσκ επισημάνθηκε σε μια φωτογραφία καλοκαίρι 2012. Δήμητρα Ξενέλη. Καβλάκι. Πάρης Άσκ πάντα. Πολύνα. Ελένα Πανταζή. Γιώργος Ρέμινης. Βάζει κάτι μαλακής εδώ να ετοιμάσει καρτάκι. Wayne's Κρασόπουλος. Μάκης ο καλύτερος. This way I'm hot. Γιάννης Αλαπιτζίδης. Δεν ξέρω τι λέει εδώ. Οι Παγείς Αρκικρούμοι Αύγουστ κυκλοφορούν από τη φορμούλη ρέκορτ στην πρώτη της ολοκληρωμένη δουλειά με τίτλο Παχυσαρκία. Από τις 5 Αυγούστου ξεκινάνε περιοδεία σε όλη την Ελλάδα για τη ροκαυτερά Hardcore Live. Μείνετε συντονισμένοι κουφάλες. Μέχρι τότε σας εύχομαι να καταναλώσετε πολλές μερίδες. Live πλατεία. Κι όμως είναι γεγονός, Live πλατεία. Τι λέει, θα γίνει παχύς ροκά σκηνικά. Έλα, ο Στρεψίλς είναι μέσα. Πάμε να ρίξουμε καμιά φορά. Πουμ, πουμ, λέει, ναι. Έχω μια πείνα στα χέρια. Το θαλάσσιο τόστρακο, το μεγαθύριο. Να δείξω σπράιτι λεμονάδα και κόκα απ' όλα. Όλο στο το γύρω να μην μικρό ελευθερίο. Delete like 2 ώρες πριν. Μ' αρέσει ήσαρκος, απίστευτος, γαμίστερος, σαν διπλό, χωρίς με συγχωρείς δεν βούλευε. Έχεις τέλεια και παπ. Όταν σε είδα είχα κολλήσει και τα κοίταζα. Έλα τώρα μη βάζεις κετσάπ. Κετσάπ είναι παχύσα ρε κοράπ. Ακούς τον σαλάπ. Πιάσε ένα τραπέζι και παράγει λεμερίδες. Αν το τραπέζι είναι πριβέ θα φύγουν σε κεφάλια μπύρες. Μπύρα! Είμαι ο Στρεψίλς. Χάινεκεν. Μου αρέσει. Φίξ με τον Ενάμιση. Πίτα. Πατάω σκανδάλι και έχει πάει στο μάχη πριν της κοίτα την κοίτα. Κοίτα μου. Τραπαντία μορφή. Στολισμένη τριπλέτα, 3 τρώσεις πίτα. Τρίπλος. Πού, μην το κουνάς. Γελάς βρε. Και δεν είμαι καλά, τα βλέπω όλα τριπλά. Λες το φταίει το στόμα του Στρεψίλς ή μήπως τρελάθηκα. Μ' αρέσει. Μου αρέσει. Μου αρέσει παιδιά. Τι κοιτάς, εδώ, το ζάρεις. Μήπως θέλεις το σουβλάκι μου να πάρεις. Να πάρω στο ρυθμό, παίζω μπάλα και όχι προ. Χαϊδεύομαι. Μαλάζομαι. Τώρα να ξαναμπω. Μου κάτσε βαρύ το διπλό. Τώρα πρέπει να πάω για χέσιμο, μα δεν παίζει ρόλο. Λες πάνω μου να χεστώ. Δεν γαμιέται, θα φάω το υπόλοιπο μισό γιο. Φώτα όλα. Σαπούς της πεινώ. Παίρνω τίλ 2250-1-0-23-3-68. Θα ήθελα 2 διπλά με καλαμάκια απ' όλα. Και μια 2 λίτρη κοκακόλα. Πού να τα φέρουμε στο. Τα τρόλια. Τραβώ μαλακιά στην πανιέρα. Στην πισίνα στο έντεγαμισό. Σε εξωτικό βεράντα με θέα τη μεγάλη του μου τουρμπίνα. Εσένα είπες σε άρεσε και εμένα μου κάνεις την εξωπαρτίνα. Γιο, κάνω τα λόγια μου, δεν ξέρω τι λέω. Κι όμως αυτό σας αρέσει στο κοινό, ναι. Γιο, γι' αυτό το έριξα στη μάσα. Αυτό το έριξα στο φαγητό. Παχυσαρκή. Παχυσαρκή αγαπημένη. Σκάι ρε, σκάι. Κοιτάς. Είμαι ονειροπόλος. Κάτσε να σου πω εγώ τι είμαι τώρα. Να σου πω εγώ. Λοιπόν, είμαι ρομαντικός και ονειροπόλος. Μ' αρέσει το παστίτσο και ο κιάμος. Πολλές φορές μπορεί και να με πετύχετε και έξω σε κανένα γνωστό VIP εστιατόριο. Έχω σχέση και πριν 3 ημέρες κλείσαμε τους 6 μήνες. Μ' αρέσει να βουτάω κουλουράκια στο γάλα μου. Οκ. Να κάνω κι εγώ να συστηθώ ποιος είμαι. Στα αρχίδια μου, λοιπόν. Και τώρα θα κάνουμε εδώ ένα beatbox με το φίλο μου το Στρεψίλς. Λοιπόν, ξεκινάω φίλε μου. Πίτα. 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 Γύρω. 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 Τζατζίκι. Τζατζίκι. Κοίτα. Τζατζίκι. Μουστάρα. Κρεμμύδι. Αξικάρα. Λάδι ρε φορμόλι. Παράσχος. Μάκης. Πολύ γευστός. Πολύ τέκνος. Στρεψίλς. Χόλς. Αγάμισε.